Μια σελίδα στο διαδίκτυο, η οποία βοηθάει τα ζευγάρια στην οργάνωση του γάμου τους, έχουν δημιουργήσει δύο διπλωματούχοι του Πολυτεχνείου. Εκεί μπορεί κανείς να βρει από τις Βέρες και τον Ιφικό μέχρι και το συγκρότημα που θα παίξει μουσική στο γάμο του. Παντρεύεστε και θέλετε να κερδίσετε χρόνο στην αναζήτηση νηφικού, μπομπονιέρας, ορχήστρας και δεν ξέρω τι άλλο? Ο Χάρης Παυλίδης και ο Στέφανος Σουλδάτος έχουν την διαδικτυακή λύση για το γαμπρό και την ύφη. Βλέπει τα προϊόντα, βλέπει τις φωτογραφίες και βλέπει τα πλήρη στοιχεία των καταστημάτων και μπορεί μετά να πάει στο κατάστημα να μιλήσει με τον επαγγελματία κατευθείαν, να δει αν μπορεί να τον εμπιστευτεί. Οι δύο διπλωματούχοι του Τμήματος Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών του Πολυτεχνείου ασχολούνται με το γάμο και τη διευκόλυνση των ενδιαφερομένων από το 2007. Στην ιστοσελίδα μπορεί να βρει κανείς τα πάντα που χρειάζονται για ένα γάμο, αφού συνεργάζεται με πάνω από 200 επιχειρηματίες. Ωστόσο, ενδιαφέρον παρουσιάζει το παρακλάδι του site που ασχολείται με τη μουσική. Μάζεψα κοντά μου όλους τους μουσικούς που ασχολούνται με μουσική γάμου, σε οτιδήποτε είδος μουσικής, οτιδήποτε μπορεί να συνδυαστεί με ένα γάμο. Και φτιάξαμε αυτό το μουσικό εργαστήρι που είναι μια μεγάλη ομάδα, πάνω από 100 άτομα πλέον μουσικών. Προσφέρει όλες τις υπηρεσίες, είτε πάμε στο σπίτι της νύφης και τραγουδάμε, την πηγαίνουμε στην εκκλησία, είτε χοροδία στην εκκλησία, μουσική έξω από το γάμο, ελληνική, ξένη, κινηματογραφική, κλασική μουσική. Επίσης, το ζευγάρι μπορεί να έχει το δικό του τραγούδι για τον πρώτο χορό. Έχουμε φτιάξει μια νέα υπηρεσία το τραγούδι μας, όπου γράφω στίχους πάνω στην ιστορία του ζευγαριού, το μελοποιεί ένας συνθέτης και φτιάχνουμε ένα τραγούδι ειδικά για το ζευγάρι για να το χορεύει στον πρώτο του χορό. Μάλιστα, ο Χάρης και ο Στέφανος βρίσκονταν πίσω από τη μουσική επένδυση του ελληνοτουρκικού γάμου που έγινε στην Πύλο, ανάμεσα σε Έλληνα επιχειρηματία και τουρκάλα γόνο πλούσιας οικογένειας. Καλύψαμε μουσικά το πρώτο κομμάτι της δεξίωσης, την ώρα που μαζευόταν ο κόσμος με την άρτο ζευγάρι, με 15 μελή ορχήστρα κλασικής μουσικής που έπαιξε κυρίως βάλς και τάγκο. Το διαδίκτυο προσφέρει εδώ και χρόνια την ευκαιρία στους νέους να ξεκινήσουν τη δική τους επιχείρηση. Είναι για τους νέους μια εύκολη διέξοδος, η οποία μπορεί να αποδειχτεί αρκετά καιρόφορα. Χρειάζεται βέβαια και στο επιχειρηματικό πλάνο, δεν αρκεί απλά να φτιάξει μια ιστοσελίδα κάποιος.